Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο Face Beauty Inside Out. Το σημερινό λοιπόν βίντεο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχω ανεβάσει άλλο ένα παρόμοιο βίντεο, θα σας το έχω κάπου εδώ, που ανεβαίνει τέλος πάντων. Θα σας το έχω εδώ πάνω να το δείτε, σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε μια επανάληψη. Παρ' όλα αυτά θα κάνουμε ένα μικρό update και επειδή θέλω να σας τα βάλω σε σειρά, θα τα κάνουμε τύπου make-up session. Θέλω να πω, εννοείται ότι αυτά είναι πράγματα τα οποία κάνω εγώ, τα οποία λειτουργούν ουσιαστικά σε μένα, οπότε δεν θέλω να το πάρετε αυτού καθεαυτού. Εννοείται ότι υπάρχουν και άλλοι creators, υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι κάνουν παρόμοια βίντεο, ίσως ακόμη πιο επαγγελματικά. Εγώ παρόλα αυτά, σαν επαγγελματίας αλλά και σαν προσωπική χρήση, είναι ο τρόπος που χρησιμοποιώ το εκάστοτε make-up session που θα σας δείχνω. Σήμερα λοιπόν στο σημερινό βίντεο θέλω να σας δείξω ένα make-up session που να αφορά το bronze contour, δηλαδή πώς κάνουμε φωτοσκιάσεις στο πρόσωπο και πώς βάζουμε bronzer, πώς ζεσταίνουμε το πρόσωπο. Οπότε αν σας ακούγεται καλή ιδέα, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα τι γίνεται. Αρχικά να πω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο εξαρτάται πώς, ας πούμε, ο καθένας μας θέλει να το λειτουργήσει πάνω του. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιες κοπέλες οι οποίες δεν θέλουν να κάνουν contour, αλλά τους αρέσει πάρα πολύ να βάζουν bronzer. Το ακούω, είναι ok. Από εκεί και πέρα όμως, για μένα, ένα σωστό επαγγελματικό αποτέλεσμα πρέπει να έχει και τα δύο. Τώρα, να μου πεις εσύ κάνεις κάθε μέρα και τα δύο? Όχι φυσικά, εδώ δεν κάνω τα βασικά στην καθημερινότητά μου, διότι δεν βάφομαι πάρα πολύ στην καθημερινότητά μου. Όμως, εγώ είμαι εδώ για να σου δείξω και το πολύ επαγγελματικό, δηλαδή πώς μπορείς να το κάνεις έτσι πάρα πολύ τέλειος εισαγωγικά και σωστό. Και μπορώ να σου δείξω και το απλό. Λοιπόν, εγώ αυτή τη στιγμή το πρόσωπό μου δεν το έχω βάψει. Είχα βάλει απλά μόνο τις κρέμες μου και τώρα θα πάω να χρησιμοποιήσω ένα primer το οποίο το χρησιμοποιώ τώρα τελευταία και μου αρέσει αρκετά. Φυσικά και είναι πάρα πολύ οικονομικό και ωραίο. Είναι από την Essence το Jelly Grip. Αυτό εδώ το primer, αυτό εδώ, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Προσωπικά μου αρέσει. Δημιουργεί έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο κολλώδες αποτέλεσμα στο δέρμα, πράγμα το οποίο το θέλουμε, διότι έτσι θα έχουμε μεγαλύτερη διάρκεια στο μακιγιάζ μας. Μυρίζει καταπληκτικά. Ξέρουμε πολύ καλά όλοι και όλες όσοι παρακολουθούμε TikTok και γενικά όλα τα social media ποιανής εταιρείας είναι dupe. Είναι φυσικά από την ELF το Power Grip, αν δεν κάνω λάθος κάπως έτσι λέγεται. Ναι, γενικά έχω και εγώ τα προβλήματά μου, μην δίνετε καμία σημασία, αρκετά καλύτερα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που βοηθάει αυτό το primer ποιο είναι? Να δημιουργήσει μια πάρα πολύ ωραία κολλώδη επιδερμίδα, που αυτό σημαίνει ότι θα κολλήσει και θα κρατήσει ακόμα περισσότερο το μακιγιάζ μας κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και αφού λοιπόν έβαλα το primer και το έκανα έτσι λίγο πιο γρήγορα να στεγνώσει, θα χρησιμοποιήσω από την Essence πάλι το Foundation Stick. Εγώ το έχω στην απόχρωση 160. Ένα πάρα πολύ τίμιο και ωραίο foundation. Να πω σε αυτή την φάση ότι εγώ δεν προτιμώ να χρησιμοποιώ προϊόντα σε stick. Μ' αρέσουν περισσότερο τα προϊόντα τα οποία είναι σε υγρή μορφή, διότι θεωρώ ότι τα προϊόντα σε υγρή μορφή σου κάνουν και πιο λαμπερό και ενυδατωμένο αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά σήμερα είπα να σας το δείξω και on camera, γιατί έχω πιάσει τον εαυτό μου να το χρησιμοποιεί και καθημερινά, οπότε όπως καταλαβαίνεις ήταν καλούτσικο και μην ξεχνάμε ότι είναι και αρκετά οικονομικό. Και αυτό που μου αρέσει είναι ότι είναι κάτι γρήγορο και εύκολο σε περίπτωση που θέλω να κάνω, ας πούμε, λίγο πιο γρήγορα. Τώρα λοιπόν θα βάλω λίγο concealer και για concealer θα χρησιμοποιήσω από τη Maybelline το Instant Anti-Age Eraser στην απόχρωση 00. Αυτό εδώ, το οποίο είναι αρκετά φωτεινό. Είχα κάνει λοιπόν τη βάση μου από την αρχή αυτού του βίντεο, γιατί το πρώτο πράγμα που θέλω να σας δείξω είναι ότι χωρίς κοψίματα, χωρίς φωτοσκιάσεις, χωρίς ένα bronzer, πόσο πολύ, ας το πούμε, στρογγυλό, χωρίς δομή φαίνεται το πρόσωπο. Αυτός ήταν και ο λόγος που δεν ήθελα να βάλω από την αρχή του βίντεο όλα τα προϊόντα, γιατί ήθελα να δείτε πώς
ποια είναι η διαφορά του να έχεις πάνω σου κοψίματα και bronzer και του να μην έχεις. Άρα λοιπόν ξεκινάμε από εδώ και πέρα και θα πάμε στο πρώτο κομμάτι αυτού του βίντεο, το οποίο θέλω να το πω κοψίματα, θα το πούμε έτσι. Να σας πω τώρα ότι το κάθε πρόσωπο είναι διαφορετικό. Υπάρχουν πάρα πολλά σχήματα προσώπου. Υπάρχει το στρογγυλό πρόσωπο, υπάρχει το τετράγωνο πρόσωπο, υπάρχει το βάλ πρόσωπο. Έχουμε διαφορετική δομή κοκάλων ζυγωματικών στο πρόσωπό μας και επειδή δεν θέλω να σας το πάω πάρα πολύ επιστημονικά, αυτό που θέλω να σας δώσω να καταλάβετε είναι ότι ο κάθε ένας μας έχει το δικό του τρόπο που θα κάνει τις φωτοσκιάσεις στο πρόσωπό του. Όπως και ένας επαγγελματίας δεν θα δουλέψει το ίδιο σε όλα τα πρόσωπα, έτσι. Αυτό που θέλω να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι τα κοψίματα τι είναι. Τι θέλω να βάλω προς τα μέσα, να κρύψω στο πρόσωπο, να τονίσω ουσιαστικά, να δώσω σχήμα, ας το πούμε, και τι θέλω να βγάλω προς τα έξω. Σε αυτό το σημείο πολύ σημαντικό ρόλο παίζει και το concealer, όπως καταλαβαίνετε, γιατί το concealer είναι αυτό που θα μπει στα σημεία που θέλουμε να αναδείξουμε και να φωτίσουμε και το contour θα μπει στα σημεία τα οποία θέλουμε να βάλουμε προς τα μέσα και να κρύψουμε. Να πω σε αυτό εδώ το σημείο ότι για μένα το σωστό contour, έτσι, προσωπική δική μου άποψη, γίνεται με προϊόν το οποίο να έχει γκρι υποτόνο. Τι σημαίνει γκρι υποτόνο? Σημαίνει ότι δεν πορτοκαλίζει. Λοιπόν, ένα contour που έχω εγώ, το οποίο είναι λίγο, εντάξει, high-end, όμως αυτό είχα να σας δείξω, ό,τι πιο κοντά έχω σε γκρι contour, είναι από τη Fenty Beauty, το Cheeks Out, το 01 Amber. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι γκρι. Έτσι, το βλέπεις ότι είναι γκρι. Λοιπόν, γιατί είναι γκρι? Γιατί ουσιαστικά στο contour θέλουμε να μιμηθούμε τις φυσικές σκιάσεις του προσώπου μας. Που αυτό σημαίνει ότι εμένα αυτή τη στιγμή, αν εγώ κάνω αυτό το πράγμα και ρουφήξω τα μάγουλά μου μέσα και εδώ που θέλω να τονίσω, τι θέλω να τονίσω στο πρόσωπό μου ή τι θέλω τέλος πάντων να βάλω προς τα μέσα, αυτές λοιπόν οι σκιές που θα δημιουργηθούν είναι γκρι. Δεν είναι ούτε πορτοκαλί, δεν είναι ούτε κίτρινες, είναι γκρι. Οπότε όταν μιλάμε για φωτοσκιάσεις, μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο θα έχει γκρι υποτόνο. Άλλο ένα προϊόν το οποίο μπορώ να πω ότι είναι και οικονομικό και έτσι έχει πιο γκρι υποτόνο από τα συνηθισμένα, είναι από την NYX του Wonder Stick. Εγώ το έχω στην απόχρωση light, αν δεν κάνω λάθος, και όπως μπορείς να δεις είναι ένα contour το οποίο έχει γκρι υποτόνο. Εγώ λοιπόν θα βάλω αυτό εδώ από την NYX. Βασικά όχι, θα βάλω το άλλο που είναι ακόμα πιο γκρι για να δεις τι εννοώ. Λοιπόν, θα πάρω ένα πινέλο το οποίο είναι λοξό κατά προτίμηση. Θέλουμε ένα πινέλο το οποίο να είναι κάπως έτσι και αυτό γιατί θα μας βοηθήσει καλύτερα να έχουμε καλύτερη τοποθέτηση του προϊόντος. Λοιπόν, και παίρνω μία ποσότητα, έτσι, αν θέλω λίγο το βαράω και στο χέρι μου να φύγει η περίσσια ποσότητα. Εδώ. Λοιπόν, και τι κάνουμε τώρα σε αυτό το σημείο? Βλέπω τώρα εγώ στο πρόσωπό μου τι θέλω να τονίσω, έτσι, πού είναι οι φυσικές μου σκιάσεις και τι θέλω να αναδείξω. Λοιπόν, άρα εγώ λοιπόν, εμένα το κόκαλό μου είναι εδώ, οπότε κάτω από το κόκαλό μου και όχι πάνω στο κόκαλό μου, ούτε πιο πάνω από το κόκαλο. Βάζω το δάχτυλό μου, νιώθω που είναι το κόκαλο και πάω ακριβώς από κάτω και βάζω το contour μου. Λοιπόν, αυτή την πλευρά θα την αφήσω χωρίς contour και bronzer και την άλλη θα το κάνουμε κανονικά όπως θα το έκανα για να δείτε τη διαφορά. Άρα λοιπόν, πρώτο σημείο που πάω να τονίσω είναι το ζυγωματικό μου. Όπως μπορείτε να δείτε, το contour το οποίο έχει γκρι υποτόνο μιμείται τη φυσική σκίαση του δικού μου προσώπου. Αυτό δηλαδή που θα έκανε το πρόσωπό μου. Και με το ίδιο πινέλο, χωρίς να το ξαναβουτήξω, πάω, εμένα το μέτωπό μου έχει στραβό, είναι στραβό εδώ πάνω, δηλαδή εδώ πέρα είναι πιο μεγάλο και εδώ πέρα κατεβαίνει. Τι θέλω να κάνω λοιπόν? Θέλω να πάω σε κάποια σημεία για να κάνω ουσιαστικά μια οφθαλμαπάτη, ότι είναι ας πούμε πιο δομημένο το μέτωπό μου. Άρα λοιπόν, πάω σε αυτό εδώ το σημείο και βάζω contour. Τώρα λοιπόν, άλλο ένα σημείο που εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει και δεν το κάνω συχνά, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί κάποιες κοπέλες να το χρειάζονται, είναι η μύτη.
Λοιπόν, παίρνω ένα πινέλο ό,τι να είναι λεπτό, ακόμα και ματιόνι να είναι, δεν μας πειράζει. Λοιπόν, και το περνάω πάντα εγώ και λίγο από το χέρι μου για να φύγει η περίσσια ποσότητα. Και πάω δεξιά και αριστερά από τη μύτη μου, για να κάνω τι με αυτόν τον τρόπο, να δείξω την οφθαλμαπάτη ότι η μύτη μου είναι μικρότερη. Μπορεί να θέλω να τονίσω λίγο το tip της μύτης μου μπροστά, οπότε πάω και βάζω στα σημεία που θέλω να κρύψω ουσιαστικά. Άρα λοιπόν το πρώτο μας βήμα, το οποίο είναι το contour, τι μας λέει? Μας λέει ότι είναι μία οφθαλμαπάτη η οποία μας βοηθάει να κρύψουμε και να αναδείξουμε σημεία του προσώπου. Άλλο ένα σημείο πολύ σημαντικό που ήθελα να σας δείξω είναι το προγούλι που λέμε. Είμαι παχουλή και έχω λίγο προγουλάκι ρε παιδί μου και θέλω λιγάκι έτσι να το γλυκάνω. Τι κάνω? Πάω κάτω από το πηγούνι μου, από κάτω, και κάνω αυτό το πράγμα. Ουσιαστικά δημιουργώ πάλι αυτή την οφθαλμαπάτη, ότι έχω πιο μαζεμένο πηγουνάκι. Αυτή λοιπόν είναι η χρησιμότητα των φωτοσκιάσεων. Μας βοηθάει λοιπόν και να δείξει το πρόσωπο πιο δομημένο, όπως μπορείς να δεις τη διαφορά τη μία πλευρά με την άλλη, πόσο πιο ωραία, πιο δομημένη φαίνεται αυτή η πλευρά και πόσο πιο, ας πούμε, επίπεδη φαίνεται η άλλη πλευρά. Και τώρα λοιπόν σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω ότι εγώ προσωπικά το contour δεν το σετάρω με κάποιο bronzer από πάνω, το αφήνω ως έχει, διότι μετά μπορεί να βάλω αν θέλω κάποια πούδρα και συνήθως το contour δεν το κάνω ποτέ μόνο του, τα κοψίματα δηλαδή δεν τα αφήνω ποτέ μόνα τους αν δεν βάλω και κάποιο bronzer. Άρα λοιπόν τώρα θα πάμε στο bronzer και θα σας δείξω δύο πολύ αγαπημένα μου bronzer, τα οποία τα αγαπώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι 3 βασικά, μπορεί και 4. Αρχικά ξεκινήσουμε από ένα καινούργιο που δοκίμασα από την Essence, το Baby Got Bronze, το Shimmery, αυτό εδώ παιδιά, τι ωραίο γλυκούλι cute και τόσο ωραίο προϊόν είναι αυτό. Πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραίο, είναι εύκολο, θα δείτε αμέσως τι εννοώ. Λοιπόν, παίρνω μία ποσότητα. Εγώ αυτό που κάνω είναι να το βάζω στο χέρι, παιδιά. Και αυτό τι γίνεται, με την ζεστασιά της επιδερμίδας μου, αυτό λιώνει ακόμα περισσότερο. Και γρήγορα για να μην μου πολύ στεγνώσει, θα πάρω ένα πινελάκι, θα πάρω το προϊόν από το χέρι μου και θα πάω στα σημεία που θέλω να βάλω bronzer. Τώρα λοιπόν τα σημεία που θέλουμε να βάλουμε bronzer ποια είναι? Είναι τα σημεία που στην ουσία θα έβλεπε ο ήλιος αν είχε ή αν είχαμε καεί από τον ήλιο ή οτιδήποτε. Άρα λοιπόν τα σημεία αυτά τι θα γίνει? Θα παίξουμε μαζί τώρα. Τα σημεία λοιπόν αυτά ποια είναι? Ψηλά τα ζυγωματικά, εδώ δουλεύουμε στα ζυγωματικά επάνω του προσώπου, όχι από κάτω, όπως μπήκαν οι φωτοσκιάσεις μας. Ίσως εδώ στο μέτωπο θα μας έβλεπε ο ήλιος, 100% στη μύτη. Εγώ πάντοτε βάζω bronzer στη μύτη, γιατί εννοείται ότι ο ήλιος θα με έβλεπε εκεί, και άντε και λίγο στο πηγούνι. Άρα λοιπόν το bronzer τι κάνει? Μας δίνει ζωή, μας δίνει δομή, δηλαδή με ποια έννοια? Ότι έχουμε, ρε παιδί μου, είμαστε ηλιοκαμένες, είναι πολύ σεξι σε ένα μακιγιάζ να φαίνεται ότι είσαι λίγο ηλιοκαμένη, ότι είσαι, ρε παιδί μου, έτσι πιο μπρονζέ, ας το πούμε. Εγώ τι κάνω? Βάζω πρώτα το κρεμόδες bronzer. Τι είπα? Άρα λοιπόν ναι, εγώ βάζω πρώτα το κρεμόδες bronzer και μετά προχωράω στο bronzer το οποίο έχω σε πούδρα. Εδώ έχω να σας δείξω 3 πάρα πολύ αγαπημένα μου, το 4. Λοιπόν, πάμε να το δούμε ένα-ένα. Το είναι ένα από την NYX, το Buttermelt Bronzer. Εγώ το έχω στην απόχρωση Buta Off, αν δεν κάνω λάθος, όλα Buta λέγονται αυτά. Αυτό είναι το Buta Off. Προσοχή με τα συγκεκριμένα, πάρα πολύ έντονη απόδοση, λίγη ποσότητα στο πινέλο σας και καλό τίναγμα. Έπειτα έχουμε το Hoola της Benefit, το οποίο είναι ένα bronzer που έχει γκρι υποτόνο και εδώ είναι το μυστικό που θα έρθει στο τρίτο μέρος αυτού του session. Είναι έτσι, έχω χτυπήσει πάνω εννοείται, μπορείς να δεις πόσο πιο γκρι είναι. Και μετά θα πάμε σε άλλα 2 αγαπημένα μου bronzer. Το ένα είναι από την Golden Rose, η Terracotta Stardust στην απόχρωση 103, το οποίο έχει και shimmer μέσα, έχει και λάμψη μέσα.
Και μετά θα πάμε στο Bronze Goddess από Estée Lauder, το οποίο είναι all time classic. Ακόμα δεν έχει χτυπήσει παν, δεν ξέρω κι εγώ, πάει να χτυπήσει, φαίνεται η σκιά του παν. Δεν ξέρω κι εγώ πόσο χρόνια το έχω το συγκεκριμένο και πραγματικά το λατρεύω, το αγαπώ. Και αυτό θα χρησιμοποιήσω σήμερα. Λοιπόν, άρα λοιπόν τώρα εγώ θα πάρω ένα πινέλο, θα πάρω ένα πινέλο που με βολεύει τέλος πάντων και τι θα κάνω, θα πάω πάνω από το bronzer το οποίο έβαλα σε υγρή μορφή και με αυτόν τον τρόπο τι κάνω, του δίνω ακόμα περισσότερη ένταση, όπως μπορείς να δεις, του δίνω ακόμα περισσότερη ένταση και το κάνω απλά να φαίνεται πιο έντονο, καθώς επίσης το σετάρω που λέμε. Τι σημαίνει σετάρω? Βάζω πάνω από το υγρό προϊόν ένα σταθερό προϊόν για να κρατήσει και πολύ περισσότερο. Τώρα θα πάμε σε ένα προϊόν όπως είναι το Hoola, το οποίο είναι ένα bronze contour θα το έλεγα εγώ. Είναι δύο προϊόντα σε ένα μαζί, γιατί είναι και bronzer, είναι και contour θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Σε αυτή την περίπτωση πάμε στην μία πάρα πολύ γρήγορη και εύκολη λύση του να μπροντζάρεις και να κάνεις contour μαζί. Δηλαδή μπορείς να χρησιμοποιήσεις προϊόντα τα οποία δεν είναι 100% γκρι υποτόνος όπως είναι αυτό εδώ, έτσι. Θέλω λίγο να τα δεις μεταξύ τους. Λοιπόν, αυτό είναι τελείως γκρι. Αυτό έχει και λίγο μέσα κάτι από καφέ bronzer. Άρα λοιπόν είναι ένα προϊόν το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και μόνο του, σαν bronzer και contour μαζί. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι επειδή σου φάνηκαν πάρα πολλές οι πληροφορίες αυτές, αυτό που θέλω να έχεις στο μυαλό σου και να ανακεφαλαιώσω λίγο σε αυτό το σημείο είναι ότι το contour λειτουργεί ως οφθαλμαπάτη του να κρύψεις και να αναδείξεις πράγματα στο πρόσωπό σου και το bronzer στο να δώσεις χρώμα και να ζεστάνεις το πρόσωπό σου σαν να είσαι ηλιοκαμένη. Τώρα από εκεί και πέρα δεν θα σου πω ότι για το κάθε πρόσωπο υπάρχει αυτός και ο κανόνας. Εσύ επιλέγεις, εσύ γουστάρεις να κρύψεις αυτό, εσύ γουστάρεις να αναδείξεις αυτό. Και αυτό θα κάνεις, είναι πάρα πολύ... Ξέρεις, καμιά φορά βλέπουμε πολλά πράγματα εδώ στα social media. Αυτή έβαλε έτσι τον bronzer. Αυτή όχι. Δεν σημαίνει ότι σου ταιριάζει και σένα έτσι. Θα κάτσεις κάτω, θα πάρεις έναν καθρέφτη και θα αρχίσεις να πειραματίζεσαι με τον τρόπο που σου αρέσει εσένα. Τι θέλεις να αναδείξεις στο πρόσωπό σου και τι θέλεις να κρύψεις, ουσιαστικά να καλύψεις, ας το πούμε έτσι πιο όμορφα, από το πρόσωπό σου. Αυτή είναι η περιοχή που βάλαμε contour και bronze και αυτή είναι η περιοχή που δεν έχει τίποτα. Μπορείς λοιπόν να δεις και να καταλάβεις αμέσως ποια είναι η διαφορά και πού μας χρησιμεύει το contour και το bronzer. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Το είπα όσο πιο απλά, όσο πιο εύκολα μπορούσα να το πω, γι' αυτό δεν κράτησε και πάρα πολύ. Δεν θέλω να σας μπερδεύω, δεν θέλω να σας το κάνω τόσο περίπλοκο, ενώ δεν είναι στην ουσία. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι, και να το ξαναπώ και ίσως θα χρειαστεί να το λέω σε πολλά από τα βίντεό μου, είναι το εξής, ότι μην μιμήστε 100% αυτά που βλέπετε στα social media. Δεν σημαίνει ότι επειδή αυτή η τεχνική ταιριάζει σε μένα, μπορεί να ταιριάζει και σε εσάς. Ίσως πολλές φορές κάνοντας κάτι από αυτά που μας δείχνουν στα social, δεν μας αρέσει το αποτέλεσμα, γιατί πολύ απλά μπορεί να μην είναι για μας. Άρα λοιπόν, εγώ αυτό που θα πω και αυτό που θα συμβούλευα την κάθε μία από εσάς, είναι να ασχοληθείτε με το δικό σας πρόσωπο, να ασχοληθείτε με το τι πάει σε εσάς και έτσι πιστεύω θα έχετε και το πιο ωραίο για εσάς αποτέλεσμα που θα σας ικανοποιεί κιόλας. Άρα λοιπόν, ναι, μην πολύ προσκολάστε σε αυτά. Προσκολάστε, το είπα σωστά. Τέλος πάντων, μην τρελαίνεστε με αυτά που βλέπετε και ασχοληθείτε με τον εαυτό σας και θα δείτε ότι το αποτέλεσμα θα είναι πάρα πολύ καλύτερο. Αυτά λοιπόν είχα να σας πω σήμερα. Σας ευχαριστώ για ακόμη μια φορά που ήσασταν σε αυτό εδώ το κανάλι και που παρακολουθήσατε ακόμα ένα βίντεο στο Facebook Inside Out. Θα το λέω και θα το ξαναλέω. Εννοείται μπορείτε να με βρείτε στο Facebook, μπορείτε να με βρείτε στο Instagram, μπορείτε να με βρείτε στο TikTok, που και εκεί προσπαθώ να ανεβάζω τέλος πάντων όσο πιο συχνά μπορώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, να σας πω ότι σας αγαπώ πάρα πολύ. Τα γνωστά που σας λέω κάθε φορά, να προσέχετε τον εαυτό σας και τέτοια. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Θέλω να μου γράψετε, εννοείται και εδώ στα σχόλια από κάτω, αν τυχόν έχετε κάποια απορία, κάποιο καλό bronzer που ίσως εγώ να μην έχω ακόμα δοκιμάσει, ή κάποιο καλό contour το οποίο να έχει γκρι, επαναλαμβάνω, υποτόνο, για να το δοκιμάσω κι εγώ και να σας πω τις εντυπώσεις μου. Και τέλος πάντων τα λέμε πολύ ωραία εμείς, είτε Instagram, είτε TikTok, είτε εδώ πέρα από κάτω, παντού κάνουμε την καλύτερη παρέα. Σας αγαπώ, σας φιλώ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!